Καλώς ήρθατε στο Make It At Home. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη σοκολάτα, το αγαπημένο ρόφημα μικρών και μεγάλων και για κάποιους η τροφή των θεών. Όπως έχω αναφέρει στο βιβλίο μου το εγχειρίδιο του Home Barista, η σοκολάτα ρόφημα χωρίζεται σε δύο κατηγορίες. Στις υδατοδιαλυτές, αυτές που μπορείτε να βρείτε στο σούπερ μάρκετ, και στις μη υδατοδιαλυτές, αυτές που μπορεί να βρείτε στο ηλεκτρονικό εμπόριο ή σε καφεκοπτεία. Τι γίνεται αν πάρουμε μια τέτοια σοκολάτα στο σπίτι και προσπαθήσουμε να την κάνουμε με παραδοσιακό τρόπο, δηλαδή να ζεστάνουμε γάλα και να ανακατέψουμε τα υλικά? Οι σβόλοι που θα δημιουργηθούν δεν θα λιώσουν και έτσι δεν θα έχει πολύ ευχάριστη υφή, με κίνδυνο να είναι και μια αίσθηση σαν να πίνουμε άμμο. Σήμερα θα σας δείξω δύο διαφορετικές τεχνικές πώς μπορούμε να φτιάξουμε μία μη υδατοδιαλυτή σοκολάτα ρόφημα που μπορεί να αγοράσουμε από το εμπόριο. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω την Coffee Expert που μας παραχώρησε αυτήν την πολύ όμορφη σειρά. Βεβαίως από όλη αυτή τη σειρά των 5 επιλογών εμείς θα χρησιμοποιήσουμε την κλασική και θα κάνουμε και άλλες 2 συνταγές που μπορεί να κάνετε στο σπίτι με υλικά που μπορεί να έχετε στην κουζίνα σας. Κουβερτούρα της επιλογής σας, κακάο, άνθος αραβοσίτου, ζάχαρη και σοκολάτα ρόφημα που μπορεί να έχετε αγοράσει είτε υδατοδιαλυτή είτε όχι. Πάμε να δούμε τις σωστές αναλογίες. Για τη συνταγή που μπορεί να κάνετε στο σπίτι θα χρησιμοποιήσουμε 200 ml γάλα, την ίδια ποσότητα και για τη σοκολάτα του εμπορίου, την ίδια ποσότητα και σε μια αυτόματη συσκευή για να συγκρίνουμε την αποδοτικότητα. Η αναλογία στο ρόφημα, αν δεν γράφεται στη συσκευασία, είναι 20 γραμμάρια ανά 100 ml γάλα, που σημαίνει ότι στις δύο αυτές εκδοχές θα βάλω 40 γραμμάρια. Στη συνταγή που μπορείτε να κάνετε στο σπίτι θα χρησιμοποιήσετε μία μεζούρα ή 13 γραμμάρια κακάο, 2 γραμμάρια άνθος αραβοσίτου. Το άνθος αραβοσίτου μας χρειάζεται για να μας δώσει αυτήν την ωραία αίσθηση και την ομογενοποίηση που θα έχει το ρόφημά μας. Και μία μεζούρα 20 γραμμάρια ζάχαρη. Το καλό με τη συνταγή που μπορεί να κάνετε στο σπίτι είναι ότι τις αναλογίες τις φτιάχνετε εσείς κατά την προτίμησή σας, σε αντίθεση μια σοκολάτα του εμπορίου έχει τις δικές της αναλογίες. Ποιο είναι το μυστικό λοιπόν τώρα? Βάζετε τα υλικά στην εστία και όσο ζεσταίνονται τα αναδεύετε με ένα μιξεράκι χειρός. Όταν το μείγμα αρχίζει να φουσκώνει στα άκρα από το μπρίκι, είναι έτοιμο. Τι θα κάνω τώρα? Θα προσθέσω ζεστό νερό στο εξωτερικό μπολ για να δημιουργήσω ένα μπεν μαρί, να λιώσω την κουβερτούρα που έχω τοποθετήσει μέσα στο μπρίκι μου. Θα μπορούσατε να ζεστάνετε την κουβερτούρα κατευθείαν στην εστία, αλλά υπάρχει κίνδυνος να αρπάξει σοκολάτα, ενώ σε ένα μπεν μαρί κάνουμε πολύ πιο φυσικά την ανάδευση. Όση ώρα λιώνει η σοκολάτα μας, θα επιλέξω την αυτόματη συσκευή που έχει μέσα σοκολάτα του εμπορίου και ταυτόχρονα θα αναδεύω τα υλικά με το μιξεράκι χειρός, έτσι ώστε να δημιουργήσω την ίδια κίνηση που κάνει ο ατμός σε μια επαγγελματική συσκευή. Το ίδιο και σε αυτή τη σοκολάτα, μόλις αρχίσει να φουσκώνει στα άκρα είναι έτοιμη. Δεν χρειάζεται να ζεστάνετε το γάλα για το μπεν μαρί, γιατί είναι αρκετά ζεστή η σοκολάτα. Έτσι προσθέτοντας το γάλα σας, μπορείτε να ρίξετε τη θερμοκρασία και να πιείτε αμέσως. Έτοιμη και η σοκολάτα μας από την αυτόματη συσκευή. Οι φυσαλίδες είναι από την ανάδευση η οποία γίνεται. Και έτοιμη. Και η σοκολάτα μας από τον μπεν μαρί. Τέσσερις διαφορετικές σοκολάτες. Οι δύο αυτές επιλογές είναι με διαφορετική μέθοδο. Έχουμε τη συνταγή με το κακάο.
και έχουμε και τη συνταγή με την κουβερτούρα. Εναλλακτικά στη συνταγή με την κουβερτούρα θα μπορούσατε να βάλετε κρέμα γάλακτος, αλλά μετά εκεί δεν μπορώ να πω κάτι για τις θερμίδες, θα πρέπει να το προσέξετε μόνοι σας, γιατί ήδη η κουβερτούρα έχει ζάχαρη και γι' αυτό δεν πρόσθεσα ζάχαρη, σε αντίθεση με το κακάο που δεν έχει ζάχαρη και γι' αυτό στη συνταγή πρόσθεσα ζάχαρη. Στην περιγραφή υπάρχουν όλες οι συνταγές αναλυτικά. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να πατήσετε εγγραφή και το καμπανάκι έτσι ώστε να σας έρχονται ενημερώσεις για νέα βίντεο. Σας περιμένω σε ένα επόμενο Make It At Home.